Ντίνα, Παναγιώτης, Αγγελίνα, Θεοδόσης, Γιώργος, Ελενίτσα, Κωνσταντίνος, Λούνα, Μαξ, οικογένεια Γαριδάκη. Παναγιώτη, μήπως μπορείτε να πάτε για ψώνια στο εμπορικό για να πάρετε και μια πίτσα για το βράδυ, γιατί δεν θέλω κι εγώ τώρα να μαγειρέψω. Εντάξει, πάω να ρωτήσω ποιοι θέλουν να πάμε. Πηγαίνετε και στο σούπερ μάρκετ, μην το ξεχάσετε, θα σας γράψω τώρα τη λίστα. Εντάξει, θα γράψω τη λίστα. Ελενίτσα, Κωνσταντίνε, θέλετε να πάμε στο σούπερ μάρκετ και στο εμπορικό? Ναι, τέλεια ιδέα! Πάμε γρήγορα, πηγαίνετε να ετοιμαστείτε και θα πω αν θέλουν οι άλλοι. Ποιοι θέλουν να πάνε στο εμπορικό? Εγώ δεν θέλω, ούτε εμείς. Μόνο οι τρεις μας θα πάμε. Εγώ, η Ελενίτσα και ο Κωνσταντίνος, μόνοι μας. Δεν θα έρθει κανένας άλλος? Όχι. Α, καλά. Βαριούνται τώρα. Τέλος πάντων. Πάω να πάρω τη λίστα από την Ντίνα. Έτοιμοι? Ναι. Πάρε. Έγραψες πολλά. Να μην τα πάρουμε όλα. Έλα, πάρ' τη λίστα. Παιδιά, φεύγουμε. Ελάτε, μην να φύγουμε για να αφήσουμε τους άλλους εδώ μόνος. Πάμε. Πάμε στο αυτοκίνητο. Ώρα να φύγουμε. Πάμε, παιδιά. Ωραία. Έχει και τηλεόραση. Παιδιά, κρατηθείτε, θα ανεβούμε αυτό το λόφο. Εντάξει. Παιδιά, θα πάρουμε. Πάμε να ανεβούμε. Α, Ντόνι, γεια σου. Γεια, Ελενίτσα. Πού πας? Πάμε στο εμπορικό και θα πάμε και στο σούπερ μάρκετ. Πολύ διαφορετικό δεν είναι? Ναι, κάνω ανακαίνιση. Θα πάρω μια σακούλα να βάλουμε τα προϊόντα μας. Εντάξει, μπαμπά. Παιδιά, είναι μικρή σακούλα. Πάω να πάρω έξω το καρότσι. Τώρα θα είμαστε μια χαρά. Παιδιά, τι να πάρουμε? Πάμε να πάρουμε κάτι για το σκύλο και για τη γάτα. Όχι, θα πάρω πρώτα την εφημερίδα μου. Τελειώσαμε από εδώ. Πάμε κάπου αλλού. Εδώ. Στον άλλο. Στην άλλη πόρτα. Να πάρουμε τα κονφλέξ μας. Ναι, πάρτε τα. Κοκοκόψ, η λατρεία. Έχει τέλεια πράγματα. Κοίταξε και αυτό το άρωμα. Και αυτό το μανό. Θα τα πάρω. Θα χαρεί, μαμά. Ωραία. Παιδιά, γιατί πήρα τα άρωμα? Θα χαρεί, μαμά. Να μην πάρουμε άρωμα για τη μαμά. Πολύ θα χαρεί. Θα της πάρω και ένα μανό. Παιδιά, ξεφεύγουμε λίγο. Η λίστα, κάτσε. Στην τσέπη μου είναι. Ωραία, έχουμε πάρει εφημερίδα, κοκοκόψ. Τι άλλο? Λέει να πάρουμε τυρί. Πάμε να πάρουμε τυρί. Και αγκούρια και μαρούλι. Είμαστε μια χαρά. Τώρα πάμε να πάρουμε και το μανό που είπατε. Το έβαλα. Μπράβο, Ελενίτσα. Τώρα νομίζω δεν χρειαζόμαστε κάτι άλλο. Όχι, μπαμπά. Λέει και κάτι άλλο. Τα μπισκότα μας. Ναι, μπισκότα, μαρμελάδα και φακές. Μπερδεύτηκα. Μέλι αντί για μαρμελάδα. Ναι, το έβαλα εγώ. Μπράβο, Κωνσταντίνε. Μου έπεισε η λίστα. Θα πάρουμε και χυμό. Εντάξει, πάμε στο ταμείο. Μπαμπά, μπορούμε να πάμε και παγωτό? Όχι, παιδιά, τώρα δεν μπορούμε. Πρέπει να πληρώσουμε. Πόσα ευρώ? Όλα αυτά είναι 20 ευρώ. Πάρτε τα 20 ευρώ. Ευχαριστούμε. Κάτσε να αγοράσουμε και τα άλλα προϊόντα. Παιδιά, πάμε να αφήσουμε τις τσάντες στο αμάξι και πάμε στο εμπορικό κέντρο. Ελάτε, πάμε. Έχουμε καιρό να έρθουμε στο εμπορικό κέντρο. Τέλειο είναι. Φανταστικό.
Παιδιά, πηγαίνετε να κάνετε μια βόλτα, εγώ πάω να πάρω μια πίτσα. Γεια σας, θα ήθελα να μου φτιάξετε μια πίτσα. Ωραία, θα σας τη φτιάξουμε. Τι καθόμαστε, τρέχουμε στα μαγαζιά. Κοίτα τέλεια πράγματα. Πάμε κάτω, μήπως πάρουμε κάτι στο ποντικό πράγμα. Κοίτα για έξω, μια ωραία τσουλήθρα. Δεν φαίνεται καλά. Θα ήταν τέλειο. Ναι, έχεις δίκιο. Πάμε να το πούμε στον μπαμπά. Δεν με νοιάζει καθόλου, ούτε εμένα. Έτοιμη πίτσα, πάρτε την. Μπαμπά, μπορούμε να πάρουμε κάτι? Παιδιά, όχι, πρέπει να φύγουμε τώρα. Έλα ρε μπαμπά, θα πάμε να πάρουμε κάτι που είναι φθηνό. Εντάξει, πηγαίνετε να βρείτε κάτι που είναι φθηνό. Εντάξει. Αυτό δεν είναι φθηνό, 20 ευρώ κάνει. Έλα ρε μπαμπά, ποτέ δεν είχαμε κάτι τέτοιο. Είναι και Playmobil. Καλά, θα το πάρουμε. Yes! Τώρα παιδιά πρέπει να φύγουμε. Εντάξει, πάμε να το ανοίξουμε στο δρόμο. Όχι παιδιά, μπορείτε να χάσετε κάτι. Εντάξει. Ωραία, την έβαλα. Πολύ κουραστική ημέρα σήμερα. Αν σας άρεσε το βίντεο μας, κάντε εγγραφή στο κανάλι μας και πατήστε και το κουδουνάκι για να μην χάνετε τις νέες μας ιστορίες εννοεί. Ουφ. Γεια σας εννοεί. Γεια σας. Παραλίγο να ξεχάσουμε το πιο σημαντικό. Κάντε εγγραφή στο κανάλι του Χάρη. Φυσικά το λένε το κανάλι του Χάρη Αγαπάμε τα Playmobil. Κάντε και εκεί κανάλι. Και ξέρετε κάτι? Αυτά τα μαντιλάκια τα έφτιαξα, αντίγραψα το Χάρη για να τα φτιάξω κι εγώ. Αλλά δεν με αντίγραψε αυτός. Για από εμάς, γεια σας.